Τι άλλο είναι η κάμερα και με μπερδεύει. Στη γωνιά κάτσε. Στη μάγαβε. Μπράβο στους μικρούς μας μαθητές. Να έρθουν τώρα μπροστά τα 4 άτομα που θα αποχαιρετήσουν τα παιδιά της ΕΚ. Σε σένα που τελειώνεις το δημοτικό, έχω 2 λόγια να σου πω. Οι στιγμές που ζήσαμε μες στην καρδιά θα μένουν. Αν τις αγαπάς ξανάρχονται, αν τις αφήσεις φεύγουν. Και με τα χρόνια να άρχεσαι πάλι να σου θυμίζω πως οι αγκαλιές δεν χάνονται όταν ξαναγεμίζουν. Εγώ πάντως να το πιστέψω δεν μπορώ πως τελείωσε μια μαγική χρονιά και θα κρατήσω πράγματα μοναδικά. Μην περιμένετε με 2 λόγια να τα πω, γιατί στα αλήθεια δεν μπορώ. Να μην ξεχνάς να αγαπάς τα βουνά και τα πέλαγα, τους γνωστούς και τους άγνωστους τόπους, τα πουλιά, τα λουλούδια, τα σύννεφα, μα πιο πολύ να αγαπάς τους ανθρώπους, την οικογένειά σου, τους φίλους και συμμαθητές σου, τους δασκάλους σου. Να μην ξεχνάς τα όνειρά σου να κυνηγάς και να βλέπεις με τα μάτια της ψυχής. Να μην ξεχνάς να πετάς τα σύννεφα και ακόμα πιο ψηλά. Μα πάνω απ' όλα να μην ξεχνάς να νοιάζεσαι για όλα αυτά που αξίζουν στη ζωή, να δίνεις πάντα απλόχερα όσα μπορείς να μοιραστείς και να είσαι πάντα πλούσιος με ένα γλυκό φιλί. Να τραγουδάς, να χορεύεις, να τρέχεις και ξένιαστα να παίζεις, να γελάς, να ρωτάς με πολλά γιατί. Ξεκινάτε λοιπόν για άλλες θάλασσες, σας αποχαιρετάμε. Με φτερά της γνώσης σας και με ένα χαμόγελο γλυκό, το όνειρο πάντα να συναντάτε. Μακριά πετάξτε και το δημοτικό πάντα να το αχαμπάτε. Ένα χαρτάκι δίπλωσα και έφτιαξα καραβάκι, να ταξιδεύει το έβαλα μέσα σε βαθύ νεράκι. Κατάρτι το πινέλο μου, τα χρώματα φορτίο και το νερό το γάργαρο, ευχές από το δημοτικό σχολείο. Τα χέρια ας δώσουμε σφιχτά, ας ευχηθούμε σε όλους σας καλό καλοκαίρι.
πάρουν τις θέσεις τους ξανά οι 4 μαθητές και να ξεκινήσουμε τώρα αυτά τα πολύ όμορφα δώρα που έφτιαξαν οι μαθητές της πρώτης με τα χεράκια τους, με βοήθεια βέβαια των δασκάλων στα πιο δύσκολα.